Καλησπέρα, παιδες. Είμαι ο Λίας, ο Render Gamer, και σήμερα κάνουμε ένα review του Bleach Chapter 551. Το chapter βασικά μας πηγαίνει πίσω στον Kyoraku, στην Nanao και στον Jugo, όπου από ό,τι φαίνεται η Nanao έχει ανεβάσει ένα δυναμικό πεδίο, το οποίο ο Jugo δεν μπορεί να το περάσει με το σπαθί του, διότι κάθε φορά που κουμπάει το σπαθί του νιώθει ότι είτε το δυναμικό πεδίο το αποθεί το σπαθί, είτε το απορροφάει κατά μία έννοια, και είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το διαπεράσει από ό,τι φαίνεται. Τα δυναμικά πεδία είναι μία από τις ειδικότητες της Nanao από ό,τι φαίνεται. Και λέει και ίδια στον Jugo ότι αυτό ήταν που έκανε τον Kyoraku να την διαλέξει σαν Vice Captain. Ο Jugo όμως κάνει την εξής παρατήρηση, και θα λέγα και δικαιολογημένα μάλιστα, και λέει στην Nanao ότι εφόσον έχει όντως αυτή την τόσο καλή ικανότητα, τότε θα έπρεπε να την είχε χρησιμοποιήσει για να βοηθήσει και τους υπόλοιπους Captains, οι οποίοι βλέποντας έξω και ο Kyoraku και η Nanao στον ουρανό τέλος πάντων, βλέπουν την έκρηξη από το χτύπημα που έκανε αυτός ο Stern Ritter στη Soifon. Οπότε ναι, ο Jugo είχε απόλυτο δίκιο στην περίπτωση αυτή. Εφόσον η Nanao είχε μια τόσο δυνατή τεχνική που θα μπορούσε να βοηθήσει και τους υπόλοιπους Captains, τότε όντως η Nanao θα έπρεπε να την είχε δώσει στους υπόλοιπους Captains, έτσι ώστε να είχαν κάποια, ας πούμε, πιθανότητα παραπάνω απέναντι στους Stern Ritter. Αν και ακόμα δεν ξέρουμε το τι θα γίνει μετά, διότι εγώ προσωπικά, όπως σας είχα πει και στο προηγούμενο μου το review, όσο απελπιστικά και να φαίνονται τα πράγματα, δεν πιστεύω ότι οι Captains ότι είναι πλέον τελειωμένοι. Στάνταρ, κάτι άλλο θα πρέπει να κρύβουν στο μανίκι τους, έτσι. Εν συνεχεία, μετά την έκρηξη αυτή, πάμε πίσω στον Hitsugaya και στον Busby, ο οποίος ο Busby, παιδιά, θα πρέπει να σας πω, αυτή τη στιγμή έχει γίνει ο αγαπημένος μου χαρακτήρας στο Bleach. Δείχνει τρομερή δύναμη, φοβερές ικανότητες, και γενικώς η φωτιά που χρησιμοποιεί μου αρέσει πάρα πολύ σαν στοιχείο. Και βλέποντας τον να χρησιμοποιεί ένα σωρό κινήσεις, είτε με τα δάχτυλά του ή και με τα πόδια του, ας πούμε, που χτυπάει κάτω το δεξί του πόδι και διαλύει μια ομίχλη από πάγο που έκανε ο Hitsugaya. Ναι, ο Busby με έχει καταπλήξει ως χαρακτήρας, είναι πάρα πολύ δυνατός και κάνει τον Hitsugaya να έχει πάρα πολύ μεγάλες δυσκολίες. Ακόμα και όταν ο Hitsugaya καταφέρνει και τον παρασέρνει τον Busby σε μία παγίδα, και πάλι ο Busby καταφέρνει να την διαλύσει την παγίδα πάρα πολύ εύκολα. Και μάλιστα αυτή η κίνηση που έκανε ο Hitsugaya μου θύμισε πάρα πολύ μία κίνηση που είχε κάνει στην Halle Bell με τον Bankai του, που ήταν κάτι το παρόμοιο, δηλαδή μία κολόνα από πάγο, αλλά είχε, αν θυμάστε, αυτά τα λουλούδια που ξεδιπλωνόντουσαν σιγά σιγά που ανθίζανε. Και αυτή η κίνηση μου φάνηκε σαν κάτι το παρόμοιο, αλλά ο Busby κατάφερε να την διαλύσει την κολόνα αυτή, την φυλακή, να το πω έτσι, πάρα πολύ εύκολα, και με το ένα το δάχτυλο πάλι, όπως είπε. Και όχι μόνο αυτό, ο Hitsugaya έμεινε κατάπληκτος, έμεινε μαλάκας εντελώς, και ο Busby του λέει ότι να μην τον τσαντίζει άλλο, ή δεν θα χρησιμοποιήσει και τα δύο του τα δάχτυλα για την επόμενη του την επίθεση. Και από ό,τι φαίνεται, ο Busby την κάνει την κίνηση αυτή, αλλά από ό,τι φαίνεται κάποιος κόβει την επίθεση στη μέση, και είναι από ό,τι φαίνεται ο Stern Ritter που είχε κλέψει τον Bankai του Hitsugaya, ο οποίος έχει κάτι ατσάλινα νύχια σε στυλ Wolverine, να το πούμε έτσι, και κάνει μια κλατ στον Hitsugaya. Και όχι μόνο του κάνει μια θανάσιμη πληγή από ό,τι φαίνεται, αλλά του σπάει και το σπαθί του. Οπότε για άλλη μια φορά η δυνάμει στον Stern Ritter φαίνεται ότι είναι κάτι το απίστευτο, με το Θεό. Και μάλιστα όταν αυτός που έκανε τη ζημιά στον Hitsugaya ήρθε δίπλα στον Busby, του λέει: κοίταξε να δεις, θα πρέπει εμείς που κλέψαμε τα Bankai από τους Captains, εμείς είμαστε αυτοί που θα τους αποτελειώσουμε. Ο δε Mayuri εντωμεταξύ βλέπει όλες αυτές τις σκηνές από ό,τι φαίνεται, και καταλήγει στο συμπέρασμα ότι είναι ο μοναδικός που μπορεί να πολεμήσει τους Stern Ritter, και ας μην έχει Bankai, το οποίο σημαίνει ότι στάνταρ όσο θα βρισκόταν σε αυτό το δωμάτιο μαζί με την βοηθό του, θα πρέπει όπως και τίποτε να βρει και μία μέθοδο για να πολεμήσει τους Stern Ritter. Οπότε πιστεύω ότι και αυτός θα είναι, ας πούμε, ο μπαλαντέρ στην υπόθεση, που θα μπορέσει να την γυρίσει την κατάσταση προς το όφελος των Captains. Αλλά εκείνη τη στιγμή ακούμε τον Urahara, ο οποίος καλεί τον Mayuri από το πουθενά και του λέει ότι βρήκε τρόπο για τους Captains για να πάρουν πίσω τα Bankai τους που τους έκλεψαν οι Stern Ritter. Οπότε ανυπομονώ να δω το τι θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο και το τι θα πρέπει να κάνουν ακριβώς οι Captains για να πάρουν τα Bankai τους πίσω. Τώρα, δεν ξέρω για πόσο εύκολο θα είναι για τη Soifon και για τον Hitsugaya να το κάνουν αυτό, τη στιγμή που και οι δύο φαίνεται να είναι πάρα πολύ πληγωμένοι και δεν φαίνεται να είναι και σε θέση να πολεμήσουν, τουλάχιστον ο Hitsugaya. Η Soifon μάλλον έχει χαθεί στην έκρηξη που είχε γίνει πριν. Αλλά ελπίζω να είναι κάτι εύκολο και να μπορούν να πάρουν τα Bankai τους πίσω, και τα Bankai τους να μπορέσουν κατά μία έννοια να θεραπεύσουν και κάποιες από τις πληγές τους, να το πω έτσι. Ελπίζω δηλαδή η μορφή του Bankai τους να τους προσφέρουν και κάποια θεραπεία στα χτυπήματα που έχουν δεχτεί ως τώρα. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξανασυμβεί στο παρελθόν εδώ που τα λέμε. Οπότε ελπίζω να γίνει κάτι τέτοιο, και ελπίζω η μέθοδος που ο Urahara που θα πει ότι θα είναι κάτι, ας πούμε, το οποίο θα μπορούν να το κάνουν εύκολα. Τώρα το θέμα είναι ότι και να πάρουν τα Bankai τους πίσω, δεν θα μπορέσουν και οι Stern Ritter να τους τα ξανακλέψουν κάπως. Οπότε έχω μεγάλη αγωνία για να δω το τι θα γίνει στο επόμενο chapter. Θέλω πάρα πολύ να δω τι μέθοδο έχει βρει και ο Mayuri για να πολεμήσει τους Stern Ritter, επειδή μου φαίνεται πάρα πολύ ήρεμος.
προς τα στην όλη κατάσταση. Οπότε, στάνταρ κάτι πρέπει να έχει βρει όπως σας είπα πριν. Και τέλος, περιμένω να δω για το αν θα εμφανιστεί και ο Kenpachi και ο Byakuya και ο Ichigo φυσικά και ο Renji και η Rukia. Οπότε, τίποτα δεν έχει τελειώσει τον πόλεμο αυτόν. Έχουμε ακόμα να δούμε πάρα πολλά πράγματα. Αλλά το λέω και πάλι, το λατρεύω αυτό το τελευταίο το arc του Bleach. Αν και είχε κάποια αργά σημεία, να το πω έτσι, έχει εξηγήσει πάρα πολλά πράγματα και έστω και αν δεν μας δείχνει πάρα πολλά σε κάθε chapter, το κάθε chapter είναι κάτι το καινούριο και μια καινούρια εξέλιξη και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά και πάλι μπράβο στον Kubo, όσα παράπονα και να είχα για αυτόν στο παρελθόν, πιστεύω ότι με αποζημιώνει απόλυτα με αυτό το arc. Οπότε, thank you Kubo, μην τα σκατώσεις, σε παρακαλώ, στη συνέχεια. Αυτά παιδες, αυτό ήταν το review μου για το Bleach αυτής της εβδομάδας. Ελπίζω να σας άρεσε. Για μία ακόμη φορά ευχαριστώ όλους για την υποστήριξή σας και για τα σχόλιά σας, έστω και αυτά είναι αρνητικά ή θετικά. Όλα τα σχόλια σας είναι δεκτά και να το ξέρετε αυτό και οι κριτικές σας. Επίσης να ευχαριστήσω πάρα πολύ και όλο μου το ξένο μου κοινό στο Google Plus που εκτιμάει πολύ την προσπάθεια την οποία κάνω με τους αγγλικούς τους υπότιτλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αυτά θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε πάντα καλά, να διαβάσετε μπόλικα μάγκα και να βλέπετε μπόλικα άνιμα και θα τα πούμε. Γεια σας.